Live your life, be nature's good deed. Be spontaneous, feel like Venus, give love and respect. Did you try? Did you try? See the sky, see the sky. Did you try? Did you try? See the sky, see the sky. You could change people's sense, but you have to speak your thoughts. Don't give up, keep your spirits up, and nothing will go wrong. Did you try? Did you try? See the sky, see the sky. Did you try? Did you try? See the sky, see the sky. Take a walk, try to talk, don't make stupid conversations. Be aware, not in despair. Believe in who you are. Did you try? Did you try? See the sky, see the sky. Did you try? Did you try? See the sky, see the sky. Και συνεχίζουμε λοιπόν δυναμικά εδώ πάντα συντονισμένοι στο NG Radio, γιατί ή το έχεις ή δεν το έχεις. Θέλω να χαιρετήσω όλους εσάς που έχετε στείλει τόσα πολλά μηνύματα και φυσικά όλους τους ακροατές που μας ακούτε στον ΕΝΠΛΟ στους 89,2, στα Ιωάννινα, στην Κέρκυρα και στη Θεσπρωτεία. Καλησπέρα σε όλους, όπως εσάς που μας ακούτε στο ράδιο Μέλη στους 106,6. Τι όμορφη που είναι και η Κοζάνη. Καλησπέρα σε όλους τους ακροατές. Συνεχίζουμε δεύτερη ώρα με τον αγαπημένο Βασίλη Νικολόπουλο. Βασίλη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνωρίζω από κοντά. Έχω ακούσει πάρα πολλά πράγματα για σένα. Και χαίρομαι που επιτέλους έτσι θα μιλήσουμε όμορφα, θα μας πεις και εσύ ό,τι θέλεις. Κυρίως όμως για τη δουλειά σου. Γεια σας. Γεια Από σας. μένα. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για το project σου Do It Music σήμερα. Ναι. Ένα project που από ό,τι κατάλαβα είναι, τι να πω, πολυπίκυλο, πολύ ωραίο. Δηλαδή, αν είχε μέσα και λαϊκό τραγούδι παραδοσιακό, αν και έχεις κάτι ανατολίτικα σημεία, στοιχεία, ναι. τα έχεις πάρα πολύ. Αλλά αν είχε καθαρό, ας πούμε, θα έλεγα ότι εντάξει, αυτό είναι ένας δίσκος ολοκληρωμένος με τη ζωή μου, τι ακούω καθημερινά. Κάπως έτσι. Ήδη έχουν στείλει αρκετά μηνύματα οι ακροατές, θέλω να σου πω, γιατί όλοι μαζί κάνουμε αυτή την εκπομπή. Συνεχίζουν βέβαια στο studio@kngradio.gr και θέλουμε εσύ τώρα να μας πεις για αυτό το δίσκο που κυκλοφόρησε φέτος. Ναι. Είναι πράγματι μια δουλειά η οποία είναι σημεία αναφοράς, ας πούμε, διαφόρων ειδών μουσικής από το παρελθόν που έχω δημιουργήσει. Ασχολούμαι με διάφορα είδη μουσικής και με ελληνική. Στη συγκεκριμένη δουλειά επίσης υπάρχουν σε αρκετά tracks και ελληνική δρόμη μουσική, καθώς προσπαθώ επίσης να περνάω και μια ελληνικότητα μέσα από αυτά που κάνω, εάν και προφανώς εφόσον είναι ο στίχος στα αγγλικά
απευθύνομαι παγκόσμια και πάντα αυτή ήταν η αίσθησή μου, ας πούμε, και αυτό που ήθελα από παλιά. Τώρα η δουλειά αυτή έχει 10 διαφορετικά είδη μουσικής, προκειμένου να μπορεί να καταλάβει κάποιος τι κάνω, τι μπορώ να κάνω και τι είδη μουσικής και παραγωγών είναι αυτά που είναι κάτι σαν teaser του Βασίλη Νικολόπουλου, ας πούμε. Μπράβο. Ούτως ώστε να έχει κάποιος αίσθηση από όλους αυτούς τους ήχους. Γιατί οι περισσότεροι ήχοι, τους περισσότερους ήχους από ό,τι άκουσα, επειδή είναι ηλεκτρονική μουσική κυρίως, τους έχεις δημιουργήσει κι εσύ. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο αυτό, θέλω να πω. Γιατί πραγματικά είναι πολύ διαφορετική ήχη και δεν είναι οι ήχοι, ας πούμε, οι mainstream που ακούμε. Είναι ήχοι, έχεις δημιουργήσει μια δική σου ταυτότητα μέσα σε όλα αυτά τα είδη. Αυτό έχω προσπαθήσει να πετύχω. Γενικότερα, ένας από τους λόγους που ασχολήθηκα, γιατί είμαι και ηχολήπτης, ένας από τους λόγους εγωιστικό που ασχολήθηκα αρχικά, το βασικό ερέθισμα, ήταν να μπορώ να δημιουργήσω τον ήχο που θέλω στα τραγούδια μου. Αυτό ήταν το αρχικό ερέθισμα. Οπότε για να το πετύχαινα αυτό θα έπρεπε να ασχοληθώ με τον ήχο για να μου οδηγήσει εκεί που θέλω κτλ. Και πράγματι αυτό και έγινε. Δηλαδή ασχολήθηκα και με μουσική, με άλλα όργανα κλπ. Μέσα από τον ήχο βρήκα και μπορώ και πλέον κατευθύνομαι όπως θέλω, απολύτως μπορώ να πω, σε επίπεδο παραγωγής κτλ. Αναπαράγω εγώ τα δικά μου samples, τους δικούς μου ήχους, μπορώ να κάνω κάτι να ακούγεται σαν κάτι άλλο, δηλαδή έχω πλέον τη δυνατότητα να τα χειρίζομαι αυτά στις μουσικές. Να πούμε και στον κόσμο που δεν καταλαβαίνει, θα πούμε σε λίγο βέβαια για την προϋπηρεσία, για την εμπειρία σου. Έχεις κάνει τρομερά πράγματα όλα αυτά τα χρόνια. Είσαι πολύ γνωστός σε ό,τι έχεις κάνει. Πραγματικά φημίζεσαι δηλαδή για το ταλέντο σου στο να ακούς και στο να παράγεις. Θέλω να πω όμως ότι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να καταλάβει ο κόσμος ότι μιλάμε για μια δουλειά που είναι 100% Βασίλης Νικολόπουλος. Δηλαδή από τον ήχο έχεις δημιουργήσει τον ήχο, την υφή, αυτό που ακούμε δηλαδή το έχεις δημιουργήσει, μέχρι το να δημιουργήσεις μετά τη μελωδία και να τα βάλεις όλα αυτά μαζί να μας βγάλουν ένα τραγούδι. Βάλε και το στίχο και τις φωνές που και αυτές επεξεργάζονται και όλα αυτά. Είναι πολύ σημαντικό δηλαδή να το ξεχωρίσουμε για να καταλάβουμε λίγο τη βαρύτητα. Ναι. Σε αυτή τη δουλειά έχω κάνει, σαν να λέμε, σχεδόν τα περισσότερα πράγματα. Συμμετέχουν φυσικά και κάποια εξαιρετική μουσική, αλλά ένας από τους στόχους αυτής της δουλειάς ήταν και αυτός, έτσι, το να πετύχω αυτό το πράγμα, ας πούμε. Το ότι είναι δικό μου 100%, και αυτό ήταν και ένα από τα συστατικά αυτού του άλμπουμ. Από την άλλη, επειδή αναφέρθηκες και σε αυτό, όταν είσαι ηχολήπτης και επειδή ο κόσμος, οι φίλοι μου, οι συνεργάτες μου με ξέρουν σαν ηχολήπτη, ούτως ή άλλως επειδή σε αυτό το χώρο εργάζομαι, είναι λίγο δύσκολο το να σε ξεχωρίζουν σαν καλλιτέχνη. Πολύ αν δύσκολο. Βγάλεις, έτσι, και ισχύει σε όλους μας τώρα. Δεν είναι ότι... Αλήθεια είναι αυτό. Εδώ στην Ελλάδα το έχουμε λίγο. Και με τις ταμπέλες το έχουμε λίγο. Δηλαδή, αν κάποιος, ας πούμε, είναι τραγουδιστής, μετά τον βλέπεις να παίζει πιάνο, λες άντε, δεν είναι καλός πιανιστής. Ούτε καν που κάθεσαι να τον ακούσεις τις περισσότερες φορές. Κάπως, και το βλέπεις κυρίως από τους δικούς σου ανθρώπους. Έτσι, δηλαδή, που μεν έχεις το θάρρος να τους πάρεις και να τους πεις, ξέρω εγώ, άντε, μπες, κάνε, άκου, δεν μπήκες. Αλλά από την άλλη βλέπεις ότι συμβαίνει αυτό ουσιαστικά. Όχι, ότι συμβαίνει. Μάλιστα εσύ θα πρέπει να το έχεις ζήσει αυτό από πρώτο χέρι. Γιατί βλέπεις ότι όταν μπαίνει μια ταμπέλα σε κάποιον, ακόμα και στους καλλιτέχνες, είναι πολύ δύσκολο να φύγουν από αυτή, να δραπετεύσουν, να κάνουν αυτό που θέλουν όντως. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κινηθούν σε άλλα μονοπάτια. Λέω να τους αφήσουμε λίγο όμως με λίγη αδρεναλίνη, έτσι. Δεν θα μαθείτε τίποτα ακόμα. Πολλοί έχουν ερωτήσει για το όνομά σου, γιατί φυσικά δεν έχουμε αποκαλύψει και τίποτα εδώ πέρα σε αυτό το σταθμό. Όλα μένουν κρυφά. Να πούμε όμως όλους τους ακροατές ότι επειδή αναφέρθηκε και ο κύριος Νικολόπουλος όταν είχε έρθει εδώ στη συνέντευξή του σε εσένα, Βασίλη, με τα καλύτερα λόγια, ότι είσαι ο γιος του Χρήστου Νικολόπουλου και ότι σε θαυμάζει πάρα πολύ, σε αγαπάει και εγώ τον αγαπώ. Έχετε κάνει μαζί τόσα πράγματα. Τρομερά τυχερός γι' αυτό. Γιατί εντάξει, ένας από τους λόγους που έχω κάποια βασικά, ας πούμε, υψηλά, είχα την τύχη να έχω κάποια υψηλά στάνταρ, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω σωστά, είναι επειδή έβλεπα και ήμουνα πάντα με τον πατέρα μου και έχω δει πολλούς, ας πούμε, φοβερούς καλλιτέχνες. Το έχεις ζήσει, έχεις συνεργαστεί μαζί τους. Ναι, έχω συνεργαστεί, στη συνέχεια συνεργάστηκα. Έχω βρεθεί σε ηχογραφήσεις από στούντιο της Κολούμπια μέχρι
δεν μπορώ να περιγράψω δηλαδή, πόσα πράγματα έχω δει και όσο τα θυμάμαι είναι συγκινητικό πραγματικά. Θα τα πούμε λίγο, γιατί έχεις συνεργαστεί με όλους τους κορυφαίους Έλληνες καλλιτέχνες, αλλά και με ξένους κορυφαίους καλλιτέχνες. Με ξένους, πιο μικρός, ναι. Θα τα πούμε σε λίγο. Πάμε να ακούσουμε το επόμενο κομμάτι που έχω ετοιμάσει από το δίσκο αυτό το πολύ ωραίο Do It Music, το πολύ ωραίο project. Έχω ετοιμάσει το δεύτερο, το But I Know. Πάμε να το ακούσουμε λίγο και επιστρέφουμε.
επιστρέψαμε λοιπόν εδώ. Θέλω να πω ότι εδώ ο Βασίλης έχει βρει τον άνθρωπό του, τον Τάσο, και του λέει τον πόνο του. Μιλάμε για αναλογικά και ψηφιακά. Αναλογικά, ψηφιακά, πολύ ωραία πράγματα, δύσκολα. Και λέγαμε και την ιστορία αυτού του τραγουδιού, το But I Know, που είναι πραγματικά ένα πολύ ωραίο κομμάτι. Δηλαδή, όντως και εγώ το φαντάστηκα πολύ soundtrack όταν τα άκουσα, μηχανές να τρέχουν στον δρόμο και όλα αυτά. Οπότε πες μας λίγο πώς το έγραψες, γιατί εμείς κάτι ξέρουμε. Κακά τα ψέματα, δεν θα σας πω ψέματα. Λοιπόν, το But I Know γράφτηκε, ήταν κάποιος διαγωνισμός πριν μερικά χρόνια, λίγο πριν βγει η ταινία Matrix 3, όπου ήταν ένας διαγωνισμός όπου μπορείς να κερδίσεις θέση για να διαγωνιστείς στη συμμετοχή του soundtrack, οπότε πρέπει να κερδίσω έναν πρώτο για το Matrix, ναι, το για γνωστό. το Matrix, το 3, αν θυμάμαι καλά, όπου έπρεπε να κερδίσεις τον ένα διαγωνισμό και μετά να διακριθείς για να λάβεις μέρος, προκρινώσουν δηλαδή, να προκριθείς για τον επόμενο. Όπου εγώ δυστυχώς, δηλαδή προκρίθηκα από τον πρώτο, μπορούσα να συμμετάσχω, αλλά άργησα, μπερδεύτηκα με το upload με την αμερικανική ώρα και δεν υπολόγισα σωστά το χρόνο uploading και όλα αυτά. Οπότε ήταν ρομπότ που δεχόταν τα MP3 και με έκοψε. Οπότε δεν έγινε δεκτό. Και όπως έλεγα και προηγουμένως, με πήρανε τηλέφωνο και μου είπαν ότι το ακούσαμε επειδή... αυτό δεν σου είπα, δεν είπα πριν, ότι το έστειλα εγώ με email. Δηλαδή το έστειλα στα γραφεία ούτως ή άλλως το track και τους λέω λυπάμαι δεν πρόλαβα, αλλά σας το στέλνω μήπως μπορεί να αλλάξει κάτι, ας πούμε. Και με πήρανε τηλέφωνο και μου είπαν ότι δυστυχώς δεν γίνεται γιατί είναι κλειστό σε ρομπότ. Τώρα ποια χρονιά μιλάμε περίπου? Έχει μερικά χρονάκια το συγκεκριμένο. Βέβαια δεν ήταν έτσι ακριβώς. Απίστευτο. Έχει αποστεί έτσι λίγο. Και σήμερα ανακοινώθηκε ή αυτές τις μέρες το Matrix 4. Καλά είδα. Ότι θα βγει το 2021. Οπότε ναι, ίσως είναι η στιγμή σου αυτή. Λες. Σκέψου το, Βασίλη, ελπίζουμε σε σένα, έτσι. Δεν μιλάμε για τυχαία. Μπορεί να προορίζεται για το 4. Θα τέριαζε απίστευτα πάντως το Matrix, το συγκεκριμένο κομμάτι. Απίστευτα. Όντως γι' αυτό γράφτηκε, όντως. Γι' αυτό είχε γραφτεί. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ. Εξαιρετικό. Να πούμε λοιπόν λίγα πράγματα για σένα. Βέβαια δεν μας μένει πολύς χρόνος γιατί έχεις κάνει πάρα πολλά πράγματα. Ξεκίνησες καταρχάς σε ένα σπίτι μουσικόφιλο, μέσα στις μουσικές, στη δημιουργία, μέσα σε όλους αυτούς τους καλλιτέχνες. Ήταν μονόδρομος ίσως να ασχοληθείς με τον ήχο και τη μουσική. Ναι, υποθέτω ότι ήταν πολύ έτσι μπροστά μου. Από την άλλη δεν ήθελα ακριβώς να ασχοληθώ με τη μουσική αυτή καθεαυτή. Είχα από πάντα ενδιαφέρον με τον ήχο. Πολύ. Πρέπει να άκουγες και από μικρός πάρα πολύ καλά, Ναι, υποθέτω, λέω υποθέτω γιατί... Δεν θυμάσαι. Ναι, από ό,τι μου λένε, ναι, είχα πάντα ενδιαφέρον με τους ήχους γενικά. Οπότε στην ουσία έτσι ξεκίνησες να μαθαίνεις και όλα τα όργανα. Γιατί ξεκίνησες από πιάνο και είδα έφτασες σε όλα τα όργανα. Ξεκίνησα πιάνο, έκανα μπουζούκι, το οποίο το λατρεύω. Το μπουζούκι το λατρεύω πραγματικά. Θα είχα ενδεχομένως να είχα ασχοληθεί με μπουζούκι αν δεν ήταν ο πατέρας μου στο χώρο. Δηλαδή να είχα ασχοληθεί πιο επαγγελματικά. Να έχεις γίνει μπουζουξής, ας πούμε. Μπορεί, ναι. Δηλαδή το αγαπάω πολύ σαν ήχο και σαν όργανο. Είχα ασχοληθεί και αρκετά χρόνια με πιάνο και μπουζούκι. Αλλά σε απέτρεψε η σύγκριση? Κοίταξε, η σύγκριση είναι μοιραία, υπάρχει. Πάντα, ναι. Υπάρχει. Κακά τα ψέματα. Και η σύγκριση και μία απογοήτευση, γιατί πιστεύω ότι θα μπορούσε, πολλά από τα τραγούδια του θα μπορούσαν να είναι και στο εξωτερικό αναγνωρισμένα και δημοσιοποιημένα γενικότερα, που δεν συμβαίνει αυτό με ελληνικά ρεπερτόρια δυστυχώς. Ούτε σήμερα συμβαίνει. Συμβαίνει ελάχιστα δηλαδή. Πολύ ελάχιστα. Ναι. Και γενικώς είχα και σαν παιδί κάποιες ευαισθησίες βλέποντας όλα αυτά. Με απέτρεψαν ίσως, δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε διάφορα γι' αυτό, στο να επιλέξω να κάνω αυτό ακριβώς. Έζησες δηλαδή και τη σκληρή μεριά του επαγγέλματος. Ναι, ίσως τα βλέπα και εγώ όμως μόνος μου, έτσι, λίγο σκληρά. Δηλαδή δεν μου τα πέρασε κάποιος σκληρά, έτσι. Αλλά όντως όπως το είδες, είναι δύσκολα τα πράγματα. Κακά τα ψέματα. Κακά τα ψέματα. Κάτι έχω πάθει και το λέω συνέχεια τώρα. Κακά τα ψέματα. Θέλω να πω ότι είναι ένα δύσκολο επάγγελμα να είσαι μουσικός στην Ελλάδα. Το ξέρουμε αυτό. Τώρα είναι ακόμα πιο δύσκολο. Τώρα είναι όλα τα επαγγέλματα δύσκολα. Αυτή είναι η διαφορά, ίσως. Τώρα δεν υπάρχει και χώρος πολύ. Παλιά υπήρξε περισσότερος. Για τους μουσικούς εννοώ.
Και έτσι ξεκίνησε στην ουσία. Σιγά έφυγες από το μπουζούκι σιγά σιγά. Ναι, πήγες στα κρουστά. Συνέχισα, έκανα πιάνο, μπουζούκι, μετά ασχολήθηκα με τύμπανα, κιθάρα. Και κάποια στιγμή σταμάτησα με την έννοια, σταμάτησα με τα οδεία κτλ. Παίζω πολύ τζουρά τα τελευταία χρόνια, τον οποίο βάζω γενικώς και στα τραγουδιά μου. Δεν τον αφήνω απαραίτητα να ακούγεται σαν τζουράς πάντα. Το άκουσα, ήταν κάτι που έμοιαζε λίγο κάποιες φορές, αλλά δεν ήταν και ακριβώς. Και λέμε πως ήταν κάτι κοντά, δεν ήξερα όμως. Άρα ηχογραφείς με όργανα και παίρνεις μετά τον ήχο και τον πειράζεις στην ουσία. Ναι, και σχεδόν μόνιμα το κάνω αυτό, ναι. Σχεδόν σε όλα τους αλλοιώνω τους ήχους τους. Να συνεχίσουμε λίγο στις σπουδές και θα επιστρέψουμε λίγο, γιατί από ό,τι κατάλαβα και από τις σπουδές σου αλλά και είσαι τόσα χρόνια στο χώρο, νομίζω έχεις εξελίξει κάθε διαδικασία που μπορεί να υπάρξει για να ηχογραφήσεις, για να δημιουργήσεις ένα μουσικό κομμάτι. Δηλαδή αυτό είναι απίστευτο. Οπότε πήγες μετά, ξεκίνησες εδώ να σπουδάζεις ηχοληψία και ο πατέρας σου λογικά θα σου είπε δοκίμασε, γιατί όχι. Ναι, με οθούσε ο πατέρας μου. Μετά επίσης εκείνη την εποχή, επειδή είχε πολύ παραγωγικό ο πατέρας μου, τότε ξεκίνησε και το στούντιο το οποίο έχουμε και έφτιαξε το στούντιό του, οπότε για μένα αυτό ήταν το απόλυτο. Ναι. Και το απόλυτο κίνητρο βέβαια, ότι είχα και στούντιο και έτσι δεν υπήρχε δηλαδή καλύτερος λόγος για να ασχοληθώ με ήχο. Αλλά και σαν δυνατότητα είχα τη δυνατότητα να πειραματιστώ και να κάνω πολλά πράγματα εφόσον είχα το χώρο, και το έκανα και το κάνω ακόμα, όμως δεν καθόμουν ήσυχος. Απίστευτο. Οπότε μετά έφυγες και στην Αγγλία και εκεί στην ουσία έμαθες να φανταστώ πολύ προχωρημένα πράγματα τότε για την Ελλάδα. Ναι. Ακόμα και σήμερα νομίζω έχουν πολύ προχωρημένα πράγματα. Εντάξει, αν σκεφτούμε ότι με το ίντερνετ και τη τεχνολογία πλέον όντως μπορείς να την ακολουθήσεις και σε άλλες χώρες, αλλά πάντα ίσως είναι ένα βήμα μπροστά. Ναι, στο εξωτερικό γενικώς δίνουν όσο χρόνο χρειάζεται. Δεν υπάρχει τσαπατσουλιά. Δεν υπάρχει καθόλου η γνώριμη σε εμάς η βιωματική πίεση σε όλες τις δουλειές. Δηλαδή ότι κάνεις, είσαι λίγο γρήγορα, εντάξει, ο χρόνος. Εκεί δεν υπάρχει αυτό στο στούντιο, το οποίο είναι πολύ πρωτόγνωρο. Αν έχεις δουλέψει σε στούντιο στην Ελλάδα, δηλαδή είναι αστείο. Το να γράφεις ας πούμε 12 ώρες και να λέει δεν πειράζει, δεν πήγε πολύ καλά σήμερα, έλα να το ξανακάνουμε αύριο. Το ένα κανάλι κιθάρας ας πούμε. Υπάρχει μια τέτοια νοοτροπία στην Αγγλία και άρα εκ των πραγμάτων, εφόσον δουλεύονται όντως πολλά και πολύ ουσιαστικά όλα αυτά, λογικό είναι να βγει κάτι δουλεμένο, έτσι δεν είναι? Οπότε έτσι ανεβαίνει το επίπεδο αυτόματα των δειγμάτων της ηχογράφησης του και όλο το επίπεδο της παραγωγής. Και αυτός είναι ο πιο δηλαδή η πιο συνηθισμένη παραγωγή στην Αγγλία είναι πάντα μια πάρα πολύ καλή παραγωγή, ας πούμε, ή στην Αμερική, με αυτή τη λογική. Είναι κορυφαίες παραγωγές. Εκεί και όλες μόλις τελείωσες στη σχολή ξεκίνησες κατευθείαν να δουλεύεις σε στούντιο. Ήταν δική σου επιλογή αυτή ή σε ζήτησαν? Στην Αγγλία μιλάς τώρα? Ναι, στην Αγγλία. Στην Αγγλία, κοίταξε, όταν πήγα κάπου στη μέση των σπουδών μου, είχα κάποιον γνωστό. Για την ακρίβεια είχε η μητέρα μου, είχε γνωστό κάποιον ο οποίος ήταν φίλος του πατέρα του George Michael. Αν είναι δυνατόν. Ναι. Αυτό τελείως σκουφό. Πού το βρει? Όπου... Α, ναι. Ίσως από την Κύπρο, ποιος ξέρει. Ναι, από την Κύπρο, ακριβώς. Ήταν Κύπριος. Κάπως έτσι. Ήταν Κύπριος ο φίλος της μητέρας μου και αυτός μου βρήκε κάποιο link, ας πούμε, για να βρω δουλειά σε αυτό το στούντιο και έτσι ήρθα σε επαφή και εργάστηκα για κάποιους μήνες. Ήσουν στο Latina Road Studios. Latimer Road Studio, ναι. Latimer, ναι, συγγνώμη, τα έχω γράψει και εδώ. Latimer Road Studios. Και εκεί δούλεψες με καλλιτέχνες που εντάξει. Εκεί έτυχε, δηλαδή στο διάστημα που δούλευα, είχε περάσει Lenny Kravitz, Barbara Streisand, είχε έρθει ένα μίξ, δεν την είχα πετύχει εγώ. Δεν την είδες δηλαδή? Δεν την είδα. Αλλά το επεξεργάστηκες. Αλλά φανταστείτε το εξής, ναι, το οποίο είναι πολύ εντυπωσιακό. Μιλάμε για το 1995, ήρθε στο στούντιο για να κάνουμε ένα μίξ για την πρωτοχρονιά του 2000. Πότε ήρθε το 95? Ήρθε 5 έτη πριν, δηλαδή, για το 2000. μια παραγωγή για να ξεκινήσει να δουλεύετε για ένα τηλεοπτικό του 2000.
Καλά, απίστευτο, έτσι. απίστευτο. Και αυτό δείχνει και κάτι, έτσι, και το επίπεδο αυτό που λέγαμε πριν, ότι είναι άλλο το επίπεδο. Οπότε εμείς είχαμε ένα υλικό να δουλέψουμε, να κάνουμε μίξη κτλ. Για την πρωτοχρονιά του 2000, το 1995. Πω, είναι τρομερό αυτό. Δηλαδή δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Ξέρω κάποιους καλλιτέχνες που και στην Ελλάδα που έχουν το πρόγραμμά τους για τα επόμενα 2 χρόνια. Αλλά αυτό 5 χρόνια μετά και να ξεκινήσεις 5 χρόνια πριν τη μίξη, αυτό δεν μπορούσα καν να το φανταστώ. Και το Robert Plant. Και το Robert Plant, ο οποίος είναι φοβερός, τον αγάπησα δηλαδή μόλις τον γνώρισα, ήταν φοβερός. Και άλλοι, δεν δούλεψα πολύ εκεί γιατί σπούδαζα κιόλας. Ναι. Αλλά είχα αυτή την περίοδο η οποία ήταν, εντάξει, μου έδωσε πολλά. Και τι σε έκανε να γυρίσεις πίσω? Ο στρατός. Στην πρώτη φάση ο στρατός. Βέβαια μετά, δηλαδή και τώρα δεν θα μπορούσα να ζήσω στην Αγγλία. Το κλίμα γενικότερα, οι Άγγλοι όλοι, εντάξει, έζησα χρόνια ωραία, αλλά δεν θα μπορούσα να ζήσω. Δηλαδή δεν είναι η χώρα για μόνιμα που θα μπορούσα να ζήσω μόνιμα εγώ. Θα μπορούσα να ζήσω σε άλλη χώρα που έχει πιο πολύ ήλιο, να το πούμε έτσι, πιο πολύ Ισπανία, ας πούμε, ευχάριστους ανθρώπους, πιο χαρούμενους, ναι, κάπου αλλού. Από την άλλη έχει πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις, να ασχοληθείς επαγγελματικά η Αγγλία σίγουρα. Έχεις κρατήσει επαφές με κάποιους συμφοιτητές? Είχα κρατήσει, αλλά δυστυχώς πλέον έχω με τα χαθεί. χρόνια λογικό είναι. Έχω χαθεί, έχω μόνο με ένα φίλο μου πλέον να κρατήσει. Και ήρθες εδώ και μετά αυτό ήτανε. Ξεκίνησες να δουλεύεις εντατικά. Ξεκίνησα live, ήθελα να δουλέψω live τόσο ώστε να καλύψω και αυτό, γιατί δεν είχα ασχοληθεί τότε με live. Και εφόσον δούλεψα live μερικά χρόνια, μετά ξανά επέστρεψα στο στούντιο και σε live, αλλά πλέον είμαι πιο πολύ στο στούντιο σε επίπεδο παραγωγής και σε κάποια live πιο επιλεκτικά. Αλλά ωραία και τα live. Να πούμε ότι έχεις συνεργαστεί με όλους τους κορυφαίους Έλληνες καλλιτέχνες. Δηλαδή δεν ξεχωρίζω κάποιον. Δηλαδή από Αντώνη Ρέμο, Μητροπάνο. Έχω ηχογραφήσει πάρα πολύ κόσμο, ναι, στο στούντιο. Πάρα πολύ. Και με πολλούς σε lives. Εντάξει, καλύτερα να αναφέρεις εσύ ονόματα, ήδη ανέφερες μερικά. Είναι πάρα πολύ μωρέ. Ξεχωρίζεις όμως κάποια στιγμή ή κάποια φιλία σου για κάποιο λόγο, κάποια στιγμή που τη θυμάσαι και για άσχετο λόγο μέχρι σήμερα? Είναι πολλά από το στούντιο. Δηλαδή ειλικρινά δεν μπορώ να πω. Δεν θα ήθελα να ξεχωρίσω κάτι, νομίζω. Η συνεργασία σου με τον παπά σου πώς είναι? Η συνεργασία μου με τον πατέρα μου είναι άλλου επίπεδου, με την έννοια ότι έχει ξεφύγει από συνεργασία επαγγελματική. Επειδή υπάρχει το θάρρος και από τον ένα και από τον άλλον. Καταλαβαίνει το ένα στον άλλον κατευθείαν. Εκτός από αυτό, ναι, αυτό καταρχήν ισχύει. Δεν γιατί πολύ μιλάμε. εργαστήκατε μαζί. Ναι, δεν πολύ μιλάμε όταν ηχογραφούμε, ας πούμε. Γίνονται όλα λίγο. Αν μαζί θα πεις ότι κάνουν αυτοί. Μηχανικά, ναι. Από την άλλη, και μπορεί ο ένας να πει στον άλλο κάτι που δεν θα μπορούσε κανένας άλλος στον κόσμο να το πει. Με αυτό το θάρρος. Επειδή ακριβώς υπάρχει αυτή η συνεργασία και αυτό το θάρρος. Οπότε αυτό διευκολύνει πολλά πράγματα και μας αρέσει. Άρα έχετε δέσει σαν ομάδα. Εννοείται. Γιατί να πούμε ότι έχετε μαζί το Ρήμα. Ναι, έχουμε κάνει και το label το Ρήμα, όπου από εκεί ξεκινήσαμε και κάνουμε διάφορες παραγωγές. Και από εκεί η παραγωγή και Disney Music βγήκε από εκεί. Και είναι να βγουν και άλλοι. Δηλαδή, γενικώς έχουμε μεγάλη διάθεση με το Ρήμα και όρεξη. Φαίνεται αυτό και συγχαρητήρια κιόλας για τη δουλειά που κάνετε. Ευχαριστούμε πολύ. Τι να πω, έχουν έρθει εδώ και μηνύματα που είχατε ειδοποιήσεις. Πάμε όμως να ακούσουμε το επόμενο που έτσι έχω ετοιμάσει. Μήπως θες και εσύ να βάλουμε κάποια τραγούδια από αυτά που έχεις γράψει, κάποιο δικό σου αγαπημένο? Μπορώ να σου πω εγώ μετά κάποιο. Μετά. Ναι. Ωραία, πάμε να ακούσουμε το Άνθησε και να μας πεις μετά και πώς έκανες την ηχογράφηση, γιατί έκανες με ένα πολύ ωραίο τρόπο από ό,τι άκουσα. Θα το πούμε μετά όμως. Okay.
Νομίζω ότι δεν θα μας φτάσει η συγκεκριμένη ώρα να μιλήσουμε για σένα, Βασίλη, γιατί πραγματικά έχεις κάνει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Να πω εδώ στους φίλους που συντονιστήκανε τώρα ότι μιλάμε με τον Βασίλη Νικολόπουλο για το project του, το μουσικό Do It Music, αλλά που έχει κυκλοφορήσει από την εταιρεία το Ρήμα, αλλά και για την εμπειρία του, για τις σπουδές του, για τα μεγάλα ονόματα που έχει συνεργαστεί. Θα ήθελα λίγο να πούμε το Άνθησε που μόλις τώρα ακούσαμε. Όσοι έχετε μπει μέσα τώρα και το έχετε ψάξει στο Spotify, να πω ότι το Άνθησε είναι το νούμερο 6. Το Άνθησε πώς έγινε η εγγραφή των ήχων αυτών. Γιατί άκουγα που το περιέγραφε στον Τάσο, που είναι ίσως και από τους λίγους ανθρώπους εδώ μέσα που σε καταλαβαίνουν και οι δύο αγαπάτε πολύ την τελειότητα και τον ήχο. Και είναι ωραίο έτσι να μας δώσεις αυτές τις πληροφορίες. Πολύ ευχαρίστως. Επειδή ηχογραφώ και σε αναλογικά μέσα. Κάτι πολύ δύσκολο, έτσι. Ηχογράφησης. Και πλέον στην εποχή μας δεν το βρίσκεις τόσο εύκολα. Όχι, δεν το βρίσκεις εύκολα. Θέλει μια τεχνογνωσία, αλλά ουσιαστικά πρέπει να αφιερώσεις χρόνο στο να καταλάβεις πώς δουλεύει, πώς μπορεί να συνδυαστεί με ψηφιακά μέσα κλπ. Αλλά είναι μια ολόκληρη σχολή ο αναλογικός ήχος σε γενικότερες γραμμές και θέλει αρκετά ψάξιμο και έρευνα κάποιος να ασχοληθεί. Οπότε εγώ γενικώς χρησιμοποιώ, επειδή έχουμε και αναλογικό πομπινόφωνο, χρησιμοποιώ πολύ την αναλογική ταινία ώστε να χρωματίζω τους ήχους μου. Δηλαδή μπορώ να ηχογραφήσω κάτι εκεί, μετά να το ψηφιοποιήσω, να το ξανά ηχογραφήσω εκεί. Οπότε χρησιμοποιώ σε συνδυασμό όλα αυτά. Αυτό λοιπόν το τραγούδι, το Άνθησε, έχει μιξαριστεί εξ ολοκλήρου σε αναλογική ταινία και έχει ένα πιο ιδιαίτερο χρώμα, διότι έχει γίνει με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή δεν το ξαναέφερα στον υπολογιστή να το επεξεργαστώ, παρέμεινε στο αναλογικό του στάδιο. Και αυτό έχει ένα ιδιαίτερο χρώμα, δεν είναι ένα ιδιαίτερο χρώμα. Υπάρχει και κάποιο άλλο τραγούδι έτσι που ηχογραφήθηκε, δημιουργήθηκε με κάποια ιδιαίτερη διαδικασία? Υπάρχει και στο Μπαταϊνό που ακούσατε προηγουμένως. Το Μπαταϊνό έχει κάποια σημεία το οποίο δεν ακούγονται όμως έτσι, που έχει πιάνο ηχογραφημένο σε ένα χώρο που είναι δηλαδή μαζί με την ηλεκτρική κιθάρα υπάρχουν και ανοιχτά πιάνα τα οποία ηχούν στους τόνους, ας πούμε, που παίζει η ηλεκτρική κιθάρα σε κάποια σημεία. Και αυτό έχει ηχογραφηθεί σε πομπίνα επίσης και είναι κάποιο είδους εφέ που βγαίνει κάποια στιγμή, που μπλεντάρει μαζί με όλα τα άλλα σε κάποιο σημείο του Βαταϊνό. Γενικώς είναι πολλά τα στοιχεία που χρησιμοποιώ τέτοιων ειδών, δηλαδή που έχω δημιουργήσει κάποια samples μέσω κάποιου τρόπου που συνήθως είναι αναλογικός με κάποια ταινία. Μπορεί να έχω κάνει σε πιο αργό κάτι, να έχω γράφει σε ένα βάθος, να το κάνω πιο αργό, ένα reverb από μια φωνή, να το χρησιμοποιήσω μετά έτσι. Δηλαδή κάνω διάφορα πράγματα ώστε να πολύ αναφερθώ σε αυτά. Είναι πολλά. Αλλά σίγουρα χρησιμοποιώ την αναλογική τεχνολογία συνδυαστικά με την ψηφιακή. Αυτό είναι πολύ ωραίο, σπάνιο και πολύ δύσκολο επίσης. Δηλαδή αυτό με το πιάνο, πήγες ας πούμε σε κάποιο χώρο ανοιχτό με πιάνο και κάνατε την ηχογράφηση? Στο χώρο της ηχογράφησης που ηχογραφούσα. Στο χώρο, ναι. Ναι, είναι ας πούμε το κάθε ακόρντο, τον κάθε τόνο που παίζει η ηλεκτρική κιθάρα, τον πάντα και το πιάνο, ηχογραφούσα το ίδιο πράγμα και μετά τέριαξα το αντίστοιχο παίξιμο της κιθάρας με το αντίστοιχο ηχογράφημα που είχα κάνει του πιάνου που παίζει τα ίδια ακόρντα και βγαίνει ένα πράγμα τρελό λίγο. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι έχεις ασχοληθεί τόσο πολύ με τον ήχο, τον έχεις αγαπήσει και είσαι τόσο πολύ ταλαντούχος αυτό, που έχεις πάρει τον ήχο από κάτι άειλο στην ουσία και το έχεις πιάσει, του έχεις αλλάξει τη μορφή, μπορείς και τον πλάθεις τον ήχο. Αυτό είναι σαν μαγεία κάπως, μπορώ να πω. Μ' αρέσει πολύ, το αγαπάω. Δεν χρειάζεται να μας πεις όμως άλλα μυστικά σου, θέλω να πω γι' αυτό. Θα ήθελα όμως, πριν πάμε στα μηνύματα, να αναφερθούμε λίγο στα 3D videos, τα οποία κάποιος μπορεί να βρει στο κανάλι σου στο YouTube. Μια εξαιρετική δουλειά, θέλω να πω. Είναι του Ηλία Τσουτσούλη, ο οποίος είναι απίστευτο το πόσο πολύ με έχει βοηθήσει. Λέει, πραγματικά, εντάξει, είναι φοβερή η δουλειά του. Είναι κάτι που πήγαμε να κάνουμε πάρα πολύ δύσκολο. Πήγαμε να κάνουμε ένα 3D environment στο website μου, το οποίο πήρε πάρα πολύ χρόνο και θα έπαιρνε χρόνια ακόμη, γιατί ουσιαστικά το έκανε μόνος του. Αυτός είναι στα 3D. Εγώ βοηθούσα, αλλά δεν είμαι 3D. Οπότε είναι πολύ δύσκολο.
Ήθελε πολύ χρόνο και αποφασίσαμε να τα κάνουμε clips. Αλλά αυτά τα ίδια βίντεο clip, αν δει κανείς, ήταν μέσα σε ένα 3D περιβάλλον όπου υποτίθεται ότι θα γυρίζεις, θα άγγιζες τους, θα ερχόντουσαν οι στίχοι, θα άγγιζες το συννεφάκι, ας πούμε, από το Live Your Life. Υπήρχε δηλαδή ένα 3D περιβάλλον γενικότερα, το οποίο δεν ολοκληρώθηκε. Σε γενικές γραμμές ο Ηλίας έχει κάνει όλα τα βίντεο κλιπ. Εγώ έχω κάνει 2 βίντεο κλιπ, το For You και το Love for the Summer, και του χρωστάω πολλά. Θεωρώ ότι έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και είναι πολύ ταλαντούχος. Εξαιρετικός, γιατί το έχει δημιουργήσει και αυτό μόνος του, που είναι επίσης πολύ δύσκολο. Ακριβώς. Να δημιουργήσεις μια εικόνα, τα χρώματα, τα σχήματα, την κίνηση στο 3D, πόσο 3D, τις διαστάσεις. Είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο. Θα ήθελες να αναφερθούμε και σε κάποιον άλλο συντελεστή σε αυτή τη δουλειά? Κοιτάξτε, σε αυτή τη δουλειά ουσιαστικά υπάρχει ο Δημήτρης ο Αντωνιάδης, ο οποίος παίζει drums, ο οποίος επίσης με έχει στηρίξει πάρα πολύ και τον ευχαριστώ. Εξαιρετικός μουσικός, και ουσιαστικά ο Δημήτρης είναι μέρος της δουλειάς και σχεδόν απόλυτος συνεργάτης μου, δηλαδή ό,τι κάνουμε παίζει, είναι ο drummer μου. Τα υπόλοιπα παιδιά που συμμετείχαν δεν είναι μόνιμοι συνεργάτες, είναι για τη συγκεκριμένη δουλειά. Η Αλκμίνη που τραγουδάει το Live Your Life είναι εξαιρετική και πολύ καλή γενικώς και ενδιαφέρον καλλιτέχνης. Έχει βγάλει και μια πολύ ωραία δουλειά. Η Μαρία Σπυροπούλου. Η Μαρία Σπυροπούλου, η οποία είναι εξαιρετική λαϊκή φωνή. Γενικώς τους ευχαριστώ όλους όσους συμμετείχαν στο δίσκο. Και είναι και η Τζάνετ. Είναι και η Τζάνετ, ναι, η οποία ήταν ένα ταλέντο από την Νέα Υόρκη, που είχε έρθει και είχε συμμετάσχει δηλαδή είχε έρθει λίγο να το δοκιμάσουμε λίγο το πράγμα τότε, να δούμε πώς θα της βγει και τα λοιπά, αλλά τελικά της τέριαξε μια χαρά, το τραγούδισε και ήταν φοιτητρία του Berkeley η Τζάνετ και είχε έρθει σε ένα οδείο εδώ, εν πάση περιπτώσει είχαν γίνει exchanges φοιτητών και έτσι κάπως την είχα Πώς μπλέκεσαι συνέχεια με το εξωτερικό? Είναι σαν να το τραβάς πάνω σου. Ναι, κάπως ναι, πάντα έτσι ήταν. Γενικά αισθάνομαι ότι από πολύ παλιά δηλαδή ήσουν λίγο πιο μπροστά από την εποχή σου, εδώ ειδικά στην Ελλάδα. Δηλαδή πρέπει να ήσουν από νωρίς το ίντερνετ, να παρακολουθήσεις τι γίνεται, την τεχνολογία πάρα πολύ. Φαντάζομαι δηλαδή στο στούντιο σου, παρόλο που έχεις αναλογικό και αναλογικά μέσα μάλλον, θα ανανεώνεις συχνά κάποιες έτσι κονσόλες, κάτι καινούργιο θα βγει. Ναι. Μοιάζεις πάρα πολύ με τον Τάσο Περόγλου που έχουμε εδώ σήμερα στην ηχοληψία και εκείνος είναι δήμονας, μπορούμε να πούμε, είναι πάρα πολύ καλός. Να διαβάσω όμως κάποια από τα μηνύματα λίγο. Πολύ ευχαριστώ. Γιατί έχουν έρθει αρκετά. Ή να πάμε πρώτα σε τραγούδι και μετά να επιστρέψουμε με τα μηνύματα. Όχι, ναι, πάμε πρώτα στο τραγούδι Love for the Summer που μου άρεσε πάρα πολύ, μπορώ να πω. Δηλαδή πραγματικά ταξίδεψα στο καλοκαίρι. Και επιστρέφουμε γρήγορα με μηνύματα. Πάμε.
βλέπω εδώ τα μηνύματά σας, πραγματικά είναι πολύ όμορφα. Βασίλη, εδώ πολλοί κόσμος σε χαιρετάει. Να χαιρετήσουμε εδώ ο Κωνσταντίνος, ο Πατούχας στέλνει καρδιές εδώ στο Instagram. Να χαιρετήσουμε το φίλο μας τον Λάμπρο. Γεια σου Λάμπρο, σε ευχαριστούμε. Τον Ζαρίφη Κοτσάκη, ο οποίος έχασε λέει ένα μέρος της συνέντευξης. Θα ανέβει παιδιά αύριο. Θα μπείτε μέσα στη σελίδα ngradio.gr στην κατηγορία συνεντεύξεις και εκεί θα δείτε αναλυτικά όλες τις συνεντεύξεις. Η Θεοδοσία ρωτάει αν θα γίνει κάποιο live, ρωτάει, ή κάποια συναυλία, και πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό στη σκηνή, live on stage. Ναι, αυτό είναι πολύ σωστή ερώτηση. Δύσκολο στήσιμο, με πολλά σύνθια ίσως και υπολογιστές. Ναι, είναι δύσκολο στήσιμο, επειδή ουσιαστικά τώρα ξεκινάει ουσιαστικά η πορεία μου καλλιτεχνικά και σε σχέση με αυτό το σημείο. Εάν δω ότι, και επειδή για μένα είναι πολύ δύσκολο το να το κάνω σωστά αυτό, θα μου πάρει, έτσι είναι το να στηθεί σωστά αυτό όπως ρωτάει και η κοπέλα, είναι δύσκολο. Οπότε θα πρέπει να δω λίγο όλη την κατάσταση κίνησης της πορείας μου για να μπω στη διαδικασία να σκεφτώ τα live τώρα. Από την άλλη σκέφτομαι, γουστάρω τα live, είμαι άνθρωπος των live κιόλας, θέλω να κάνω live, αλλά επειδή θέλω να είναι πολύ ωραίο το live και έτσι όπως το φαντάζομαι και με τα τεχνικά κριτήρια που θέλω και τα λοιπά. Δεν θα γίνει στην Ελλάδα. Για την ώρα δεν το έχω δεν το έχω στα άμεσα. Δεν το έχω στα άμεσα σχέδιά μου, αλλά θέλω. Ο Άκης ρωτάει εάν κάνεις και μαθήματα. Ασχολούμαι και με μαθήματα. Δεν το κάνω συστηματικά, αλλά ασχολούμαι πιο πολύ από στόμα με στόμα. Αν κάποιος ενδιαφέρεται για κάτι, ηχοληπτικά ιδίως, ναι. Ναι, ασχολούμαι. Εδώ ο Παύλος ρωτάει, τώρα δηλαδή δουλεύεις περισσότερο στο στούντιο. Ναι, και εγώ αυτό κατάλαβα. Είναι στο στούντιο και κάνει τις παραγωγές για το ρήμα. Τώρα σε αυτή τη φάση και γενικώς αυτή την περίοδο έχει και μεγάλη άνοδο η trip hop μουσική, και γενικώς είμαι σε περίοδο που εξελίσσω και εγώ τις παραγωγές μου και τα σχέδιά μου σε σχέση με τα μουσικά δρόμενα της εποχής. Ναι, έχουν στείλει και άλλα μηνύματα. Να χαιρετήσουμε με πολύ αγάπη εδώ τη φίλη μας τη Μάρθα. Να δώσουμε μια μεγάλη αγκαλιά εδώ στο φίλο μας τον Ελισαίο. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως επίσης τον Τζόρτζ, τον Κωνσταντίνο εδώ. Χαιρετάνε, λένε καλή επιτυχία. Τα καλύτερα. Σας. Κάτι πολύ σημαντικό όμως που δεν είπαμε ότι στην ουσία έχεις γράψει soundtrack για ταινία, γιατί ρωτάνε κάποιοι εδώ. Έχω γράψει για μια ταινία του Αλέξανδρου Κολάτου πριν μερικά χρόνια, Death on a Prowl. Έχει βραβευτεί κιόλας. Είχε επεχθεί και στη Γαλλία. Ναι, είχα γράψει και ήταν και σε μια συλλογή με τα 20 κορυφαία soundtrack στον φεστιβάλ και ήταν και το δικό σου. Ήταν μέσα. Και το δικό μου. Πολύ ωραίο. Όπως επίσης συμμετείχες και σε τηλεοπτική σειρά. Και σε τηλεοπτική σειρά, στη Λίμνη των Στεναγμών, όπου ήταν μια σειρά 50 επεισοδίων. Έχω γράψει και για εκεί μουσική και είχα κάνει και το sound design εκεί. Και το sound design. Ωραία εμπειρία και αυτή. Νομίζω σου ταιριάζει πάρα πολύ κάτι τέτοιο. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα soundtracks. Είναι όνειρο το πάντα ήταν δηλαδή στα όνειρά μου τα soundtracks. Επειδή και εσύ οπτικοποιείς κάπως τον ήχο, δηλαδή σου ταιριάζει απόλυτα να ντύσεις κάποιες σκηνές ή να φτιάξεις το τραγούδι για μια ταινία που στην ουσία είναι κάτι σαν μια ζωή, ας πούμε, συνδυασμός ζώων. Νομίζω ότι ήταν πολύ ωραίο. Κάπου εδώ δυστυχώς θα πρέπει να κλείσουμε. Θα μας ξανάρθεις όμως, έτσι. Πολύ ευχαριστώ. Όποτε θέλετε. Δεν το συζητάμε. Εδώ έχεις πάρα πολλά χαιρετίσματα από όλους. Και να πούμε ότι αναμένουμε λοιπόν να ακούσουμε και άλλα πολλά από εσένα, Βασίλη Νικολόπουλε. Χάρηκα πάρα πολύ που με καλέσατε. Είναι φοβερή η εκπομπή σας και ο χώρος σας και όλοι σας είστε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ όλοι καλοί. πάρα πολύ, πάρα πολύ. Είναι δική μας η χαρά και η τιμή. Θα κλείσουμε με το έτσι λίγο πιο αγαπημένο σου, αν και ξέρω ότι το How Long. Και φυσικά δεν ξεχνάμε Do It Music, το βρίσκεται σε όλες τις ψηφιακές πλατφόρμες. Do It Music, λοιπόν. Βασίλης Νικολόπουλος, και πάλι ευχαριστούμε. Να είστε καλά, καλό βράδυ σε όλους σας. Καλό βράδυ, ακολουθεί Χαρούλα Νικολαίδου 11 με 1. Εμείς πάλι, παιδιά, θα τα πούμε από Δευτέρα 9 η ώρα το βράδυ, όπως κάθε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη και Παρασκευή, γιατί ή το έχεις ή δεν το έχεις. Σας αγαπώ πολύ. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Τάσο Περόγλου για ό,τι ακούτε, ό,τι βλέπετε, ο άνθρωπος πίσω απ' όλα, και φυσικά τον Εμπλό 89,2, όπως και το Ράδιο Μέλη 106,6 για την αναμετάδοση της εκπομπής. Καλό βράδυ σε όλους.
can I say? What on this day I may celebrate, I may celebrate. Time passes fast and I can't regret. How long should I stay here? It doesn't matter where I go. You are not in me, but I can hear the love which always makes us strong. I have been maybe inside my wall for too long. The only place I belong. The time can wait, I'm here and